Για πιες. Τώρα θα πιει πορτοκαλάδα. Για τι πίνεις? Πορτοκαλάδα. Πορτοκαλάδα, μπράβο, είδες πως πέτυχε. Τώρα θα το φτιάξουμε να πιει κοκακόλα. Α, για πιες. Τι πίνεις? Κοκακόλα. Κοκακόλα. Τώρα τι θέλετε άλλο να πιει? Όλα τα έχουμε. Τι? Τώρα να πιει βανίλια, είναι το βρύχιο. Για πιες Κωνσταντίνε, τι πιες τώρα? Πορτοκαλάδα. Δεν πειράζει, μπερδεύτηκε το μαγικό. Κωνσταντίνε, για πιες το άλλο αν τελειώνουμε. Κωνσταντίνε, πήδα πάνω κάτω. Πήδα πάνω κάτω, δυνατά, χοροπήδα. Στα αγγλικά το... Χοροπήδα, δυνατά, δυνατά, να πάει κάτω το νερό. Κούνα την κοιλιά σου. Δεν μπορείς. Πού πήγε το νερό, για να δω. Πού πήγε το νερό, για βγάλε τα χέρια σου. Βγάλε τα χέρια σου από εκεί. Φουσκωμένη είναι. Κωνσταντίνα, άνοιξε λίγο τα πόδια σου. Άνοιξε τα, καλά, άνοιξε τα. Δεν έμεινε τίποτα ρε Κωνσταντίνε κάτω, από το μυαλό έφυγε όλο. Μα περίμενε, πριν να τριγώσουμε. Όποιος κάνει αυτό το μαγικό είναι ο μάγος του νερού. Περίμενε να σου βάλω το καπέλο του μάγου. Ναι, τελευταίο είναι και φεύγει. Λοιπόν, είναι ο μάγος του νερού, ένα μεγάλο χειροκρότημα στον Κωνσταντίνο. Μπράβο Κωνσταντίνε, κάτσε στη θέση αφού δεν θέλεις άλλο, κάτσε. Ναι Κωνσταντίνε! Ξεβουλωτήρι έβγαζε από το καπέλο σου. Το χρειάζεσαι? Όχι, δεν είσαι βουλωμένος. Κάτσε στη θέση σου. Ευχαριστούμε πολύ. Ο Κωνσταντίνος ο σπουδαίος μάγος του νερού. Μπράβο. Θα κάνουν κι άλλους. Μα καθίστε κάτω γιατί δεν βλέπουμε πίσω. Ευχαριστούμε.